Γεια σας φίλες και φίλοι, σήμερα είναι Δευτέρα 18 Μαρτίου, καλή εβδομάδα να έχουμε. Είναι η τελευταία εβδομάδα πριν από την μεγάλη εθνική και θρησκευτική εορτή της 25ης Μαρτίου. Οπότε και γιορτάζουμε διπλά το ξεσηκωμό του έθνους και την Ανάσταση της πατρίδας μας και φυσικά τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Μια μεγάλη γιορτή για την οποία θα μιλήσουμε διεξοδικά στην πορεία των επόμενων ημερών. Σήμερα δυστυχώς πρέπει να ξεκινήσουμε μια πολύ δυσάρεστη είδηση. Έχουμε νέα τρομοκρατική επίθεση στην Ευρώπη, αυτή τη φορά σε μια ήσυχη Ολλανδική πόλη, μικρή, την Ουτρέχτη, όπου ένας άγνωστος μέχρι στιγμής πυροβόλησε εναντίον ανθρώπων μέσα σε ένα σειρμό του τραμ. Σκότωσε ήδη έναν άνθρωπο και υπάρχουν πολλοί τραυματίες. Δεν γνωρίζουμε τα κίνητρα του δολοφόνου. Δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς συνέβη, γιατί ακόμα είναι πολύ νωρίς. Δεν γνωρίζουμε καν, κάποιοι είπαν ότι μπορεί να είναι εκδίκηση για την επίθεση του ψυχοπαθούς δολοφόνου στο Christchurch της Νέας Ζηλανδίας. Δεν υπάρχει τέτοια πληροφόρηση μέχρι στιγμής, καμία. Συνεπώς όλα αυτά είναι πολύ πρόωρες αντιδράσεις. Δεν έχουμε κάποια περισσότερα στοιχεία. Το μόνο που έχουμε στοιχείο είναι ότι για μια ακόμη φορά ο φανατισμός, ο παραλογισμός οδηγούν σε τέτοιες ακραίες, αποτρόπες, εγκληματικές πράξεις που θίγουν τα ανθρώπινα δικαιώματα, τη συνοχή της κοινωνίας μας και υπονομεύουν τον πολιτισμό μας. Όπως σας έχω πει κατ' επανάληψη, για μένα η βία είναι καταδικαστέα από όπου και αν προέρχεται. Όποια και αν είναι τα κίνητρα του δολοφόνου, του τρομοκράτη. Δεν υπάρχουν κίνητρα που να επιτρέπουν σε οποιονδήποτε να προβαίνει σε βίαιες πράξεις, πόσο μάλλον σε δολοφονίες. Και τούτο το λέω διότι στην Ελλάδα μπορεί να μην έχουμε φονταμενταλιστική θρησκευτική τρομοκρατία ακόμα, δεν ξέρω τι θα γίνει στο μέλλον και το απεύχομαι να υπάρξει, αλλά δεν μπορώ να το αποκλείσω. Αλλά έχουμε βία πολύ μεγάλη, παντού. Υπάρχει αυτός ο χουλιγκανισμός, ο οποίος έχει επιτρέψει προϊόντος του χρόνου να αναπτυχθούν φαινόμενα τα οποία είναι καταστροφικά για την συνοχή της ελληνικής κοινωνίας. Η βία υπάρχει παντού πια στην ελληνική κοινωνία. Δεν είναι καινούριο το φαινόμενο. Έχει αρχίσει να υποάζεται από το 1974 και έπειτα συστηματικά. Αλλά τώρα έχουμε φτάσει σε ακραίες καταστάσεις που υποδηλώνουν σαφώς ότι η χώρα μας είναι ένας χώρος στον οποίο υπάρχουν ακραίες μορφές διάλυσης και της κρατικής δομής και οργάνωσης και της κοινωνικής δομής. Πριν από λίγο έγινε ένα μικρό όγκο, συλλαλητήριο έξω από τη Βουλή, εναντίον του, από μαθητές υποτίθεται, εναντίον του νόμου του Γαβρόγλου, αυτού του νέου νόμου Φαίνου Γαβρόγλου. Εγώ δεν σχολιάσω τον νόμο Γαβρόγλου, είναι τραγικός. Χωρίς καμία αμφιβολία. Και έχουν δικαίωμα κάποιοι να διαμαρτύρονται εναντίον του νόμου Γαβρόγλου. Και αυτό το δεχθώ ότι υπάρχει το δικαίωμα αυτό. Δεν έχουν όμως το δικαίωμα κανένας, όσο κακός και αν είναι ο νόμος Γαβρόγλου, να παρισφραίουν σε αυτές τις σε αυτά τα συλλαλητήρια, σε αυτές τις συγκεντρώσεις, τρομοκράτες με κουκούλες και να πετάνε μολότοφ. Είναι απαράδεκτο. Και έγινε αυτό σήμερα, μέρα μεσημέρι, στο κέντρο της Αθήνας έξω από τη Βουλή. Όταν όμως αποδεχόμαστε τις Μολότοφ σαν κάτι το φυσιολογικό, όταν βγαίνει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός και λέει ότι σημασία έχει από ποια πλευρά στέκεσαι, αν είσαι αυτός που τη ρίχνει ή αυτός που δέχεται την Μολότοφ και γελάει με τέτοιες απιθανότητες, τότε καταλαβαίνετε ότι έχουμε αποδεχθεί τέτοιες συμπεριφορές οι οποίες είναι ακραίως αντικοινωνικές. Η χρήση Μολότοφ απαγορεύεται. Η κατασκευή Μολότοφ έπρεπε και να είναι κακούργημα όπως είναι μέχρι στιγμής και να τιμωρείται σαν κακούργημα, που δεν γίνεται. Η Μολότοφ είναι όπλο καταστροφής. Όπλο καταστροφής. Δυστυχώς, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και της αριστεράς προωθεί αυτόν την αλλαγή στον ποινικό κώδικα που θα επιτρέψει ουσιαστικά την ανεξέλεγκτη χρήση της Μολότοφ. Που υπήρχε, θα μου πείτε, και μέχρι τώρα. Τουλάχιστον όμως υπήρχε ένα νομικό πλαίσιο που κατά κάποιον τρόπο
δεν έδινε και το πράσινο φως πετάτε στους Μολότοφ μπορείτε περισσότερες. Τώρα αυτό θα γίνεται. Τώρα αυτό θα γίνεται. Και μιλάμε για κάτι το οποίο είναι φοβερό. Η Μολότοφ είναι όπλο. Είναι όπλο. Και καίει ανθρώπους και καταστρέφει ανθρώπους. Είχαμε τη δυνατότητα προχτές να μιλήσουμε με αφορμή αυτήν την αχαρακτήριστη δήλωση του Γιώργου Κυρίς, του βουλευτή της ΣΥΡΙΖΑ, που αναγκάστηκε να την πάρει πίσω μετά, γιατί προφανώς του βάλαν τις φωνές. Είχαμε την περίπτωση της Μαρφή. Το μεγαλύτερο έγκλημα της δεκαετίας μας. Αποτρόπαιο έγκλημα, όπου εξαιτίας των Μολότοφ που πέταξαν κάποιοι άθλοι εξερμιστές ασυνείδητοι, κακούργοι, τρεις υπάλληλοι της Μαρφίνης στην Οδό Σταδίου, η έγκυος Αγγελική τότε ήταν έγκυος, δεν πρόλαβε το παιδί της να γεννηθεί, η Βιβή και ο Νόντας βρήκανε τραγικό και φρικτό θάνατο στα καμένη από τις αναθυμιάσεις των Μολότοφ, της πυρκαγιάς που προκάλεσαν οι καταστροφείς, οι εγκληματίες, οι δολοφόνοι. Δεν είναι όμως το μοναδικό περιστατικό. Υπάρχουν και άλλα παρόμοια περιστατικά. Χτες διάβασα ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο του φίλου του και συναδέλφου του Πάσχου του Μανδραβέλη στην Καθημερινή, ο οποίος μας θύμισε, δεν ξέρω αν το θυμάστε, την καταστροφή στον Κάπα Μαρούσι το 1991. Θυμάστε τι είχε γίνει τότε? Τότε ήτανε η υπόθεση με την Πάτρα. Υπήρχε ένα νομοσχέδιο του Κοντογιαννόπουλου, πάλι εκπαιδευτικό νομοσχέδιο, υπήρχαν πολλές αντιδράσεις από την αριστερά εναντίον αυτού του νομοσχεδίου του τότε Υπουργού Παιδείας του Κοντογιαννόπουλου, ο οποίος μετά έφυγε από την Νέα Δημοκρατία και πήγε στον Πασόκ. Και έγιναν κάποια επεισόδια στην Πάτρα, όπου εκεί ένας εκπαιδευτικός που διαδήλωνε εναντίον του νομοσχεδίου αυτού δέχτηκε επίθεση. Σκοτώθηκε κακώς, κάκιστα. Έγινε μια συμπλοκή με ανθρώπους που προέρχονταν από το χώρο της Νέας Δημοκρατίας. Πρόκειται για ένα τραγικό γεγονός, μια άθλια κατάσταση, την οποία βέβαια η αριστερά προσπάθησε να την εκμεταλλευτεί. Ο δολοφόνος του εκπαιδευτικού συνελήφθη. Πήγε φυλακή. Εξέτησε την ποινή του, όπως προβλέπεται από το κράτος δικαίου. Καταδικαστέω, αποτρόπαιο το γεγονός αυτό. Και είναι θλιβερό το ότι υπήρξαν άνθρωποι προερχόμενοι από το χώρο της Νέας Δημοκρατίας που ενεπλάκησαν σε τέτοιες συγκρούσεις. Ήταν άγριες εποχές, αλλά δεν είναι καμία δικαιολογία αυτό. Όμως, το κράτος δικαίου στη συγκεκριμένη περίπτωση λειτουργήσε και ο δολοφόνος οδηγήθηκε στην δικαιοσύνη και βρήκε την τιμωρία που του άξιζε. Μετά όμως από αυτό το γεγονός, στην Αθήνα το 1991, δεν ξέρω αν το θυμάστε, έχουν περάσει από τότε 28 χρόνια, αλλά δεν είναι πολύ μακριά, έγινε μια μεγάλη διαδήλωση στο κέντρο της Αθήνας, στις οποίες διαδηλώσεις αυτές διαμαρτυρίας κατά της δολοφονίας του Τεμπονέρα, Τεμπονέρας λεγόταν ο νεκρός εκπαιδευτικός, τον οποίον μετά τον κάνανε σημαία στην αριστερά και ο γιος του, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, είναι σήμερα Γενικός Γραμματέας στο Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας με τον ΣΥΡΙΖΑ. Και είναι ένα επιχείρημα που πολλές φορές το χρησιμοποιούν οι ΣΥΡΙΖΕΙ. Σκοτώθηκε ο Τεμπονέρας από κάποιον ο οποίος υπήρξε στέλεχος της ΟΝΕΔ. Πράγματι, του Καλαμπόκα. Υπήρξε όντως στέλεχος της ΟΝΕΔ. Στα κόμματα. Μέσα σε κόμματα μεγάλα υπάρχουν και τέτοια φιντάνια. Δεν ήταν ούτε βουλευτής εκλεγμένος, ούτε καν υποψήφιος της Νέας Δημοκρατίας. Ήταν απλώς ένας ονεδίτης, ο οποίος με τρόπο άθλιο, απαράδεκτο, αποτρόπαιο, προκάλεσε το θάνατο του Τεμπονέρα. Όμως, την επαύριο αυτής της τραγικής κατάστασης στην Πάτρα, με τον Τεμπονέρα και τον Καλαμπόκα, διοργάνωσε η αριστερά ένα μεγάλο συλλαλητήριο στην Αθήνα, όπου εκεί παρισέφθησαν για μια ακόμη φορά ύποπτα εξερμιστικά στοιχεία.
Αυτά τα ύποπτα εξερμιστικά στοιχεία προκάλεσαν την πυρκαγιά σε ένα μαγαζί στην Οδό Πανεπιστημίου, κοντά στην Ομόνια, που λεγόταν τότε Κάπα Μαρούς. Ήταν ένα λαϊκό μαγαζί με έτοιμα ενδύματα. Πήγαινε πάρα πολύ κόσμο σε αυτό το μαγαζί. Το μαγαζί καταστράφηκε ολοσχερός. Ολοσχερός. Αλλά δεν καταστράφηκε μόνο το μαγαζί. Όπως παλιότερα είχαν καταστραφεί το Μινιόν, ο Κατράντζος, θα θυμάστε. Που τα είχαν κάψει και αυτά εξερμιστές. Στον Κάπα Μαρούση το 1991 δολοφονήθηκαν και 4 άνθρωποι. Το έχουμε ξεχάσει. Από την πυρκαγιά που προκάλεσαν οι Μολότοφ των άθλιων αυτών εξτρεμιστών, σκοτώθηκαν 4 άνθρωποι. Ποτέ δεν βρέθηκαν οι δολοφόνοι. Όπως και στη Μαρφίνη, δεν βρέθηκαν ποτέ οι δολοφόνοι. Δεν τιμωρήθηκε κανείς εξ αυτών. 4 οικογένειες μείνανε να θρενούν τα θύματά τους. Αυτά λοιπόν δεν μπορούμε και δεν πρέπει να τα ξεχνάμε. Η Μολότοφ είναι όπλο καταστροφής, θανάτου και μίσους. Και η βία από όπου και αν προέρχεται είναι καταδικαστέα. Όπως ήταν η βία καταδικαστέα του Καλαμπόκα εναντίον του Τεμπονέρα, έτσι είναι καταδικαστέα και η βία των εξτρεμιστών που σκότωσαν και κάψανε τον Κάπα Μαρούση και τους 4 ανθρώπους που ήταν μέσα. Τραγικό γεγονός, θλιβερό γεγονός, απαράδεκτο γεγονός. Το θέμα το θυμάμαι και εγώ, γιατί μας το θύμισε αυτή την δολοφονία, την απεχθή δολοφονία στον Κάπα Μαρούση. Μου τη θύμισε ο Πάσχος Μανδραβέλης με το άρθρο του. Αλλά εκείνο τον καιρό ήμουνα πολύ κοντά στο χώρο της καταστροφής, μια και εργαζόμουν στην εφημερίδα Καθημερινή, που είχε τα γραφεία της στην Οδό Σωκράτους. Και τα θυμάμαι. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω φίλες και φίλοι, γιατί έχω ενοχληθεί πάρα πολύ από την κατάσταση αυτή με τη βία. Έχουμε θυστεί στη βία πια. Είδατε τι έγινε. Το Σάββατο είχαμε ένα αγώνα μπάσκετ. Ένα αγώνα μπάσκετ, δεν ήταν και τίποτα φοβερό. Ένας αγώνας μπάσκετ για το πρωτάθλημα ανάμεσα στο Περιστέρι και στον Άρη. Γινόταν στο γήπεδο του Περιστερίου. Και στον αγώνα αυτό, όχι φυσικά οι φίλαθλοι, γιατί υπάρχουν οι περισσότεροι που γίνουν πραγματικοί φίλαθλοι, έτσι. Παρισέφθησαν κάποιοι χούλιγκανς, οι οποίοι προκάλεσαν επεισόδια και διέκοψαν τον αγώνα και αναγκάστηκε η αστυνομία να εκενώσει το γήπεδο. Στο Περιστέρι, στον αγώνα Περιστερίου, Άρη. Το οποίο ένας αγώνας μπάσκετ ήταν. Ποιος ο λόγος βίας? Και βέβαια τα χθεσινά απίστευτα γεγονότα που έγιναν στον αγώνα εδώ στο ΑΚ, ανάμεσα στον Παναθηναϊκό και στον Ολυμπιακό. Ένας αγώνας δύο μεγάλων, των μεγαλύτερων και ιστορικότερων ομάδων της χώρας, που μετατράπηκε για μια ακόμη φορά, όχι σε ντέρμπι αθλητικό, αλλά σε ντέρμπι χουλιγκάνων. Και που οδήγησε στην οριστική διακοπή του αγώνα. Υπάρχει πολύ βία, πολύ διχασμός, πολύ πόλωση, πολύ θυμός στην ελληνική κοινωνία. Από λίγους. Αλλά αυτό καλλιεργείται, εποάζεται και κομματικά. Και κομματικά. Εγώ θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο λάθος, εγκληματικό λάθος που κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, είναι η προσπάθειά του να πολλώσει και να διχάσει τους Έλληνες. Σας το έχω πει. Εγώ έχουμε βιώσει, επειδή έχω διαβάσει πολλή ιστορία, έχουμε βιώσει τι σημαίνει διχασμός σε αυτόν τον τόπο. Και αν συνεχίσουμε σε αυτό το μονοπάτι του διχασμού και της διαίρεσης και της πόλωσης, η Ελλάδα που ήδη έχει τρομερά προβλήματα και όχι μόνο οικονομικά, θα οδηγηθεί σε αδιέξοδο. Γι' αυτό θλίβομαι και ντρέπομαι και θρηνώ για την προσπάθεια αυτή που κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Τσίπρας προσωπικά με την παρέα του Μαξίμου να διχάσουν τους Έλληνες. Δεν μπορείς, κύριε Τσίπρα, να βάζεις υποψήφια του κόμματός ως Ευρωβουλευτού και να βγάζεις και σέλφι μαζί της μια κυρία που λέγεται Μυρσίνη Λοΐζου και η οποία πλέκει το εγκόμιο των τρομοκρατών του Κουφοντίνα και του Ξηρού και που ζητάει να ζητήσουν συγγνώμη, απαιτεί να ζητήσουν συγγνώμη τα θύματα των τρομοκρατών.
ο Αξαρλιάν να ζητήσει συγγνώμη από τη Λοΐζου. Και αυτή τη γυναίκα την παίρνεις και τη βάζεις υποψήφια ευρωβουλευτή του κόμματός σου. Είναι σαν να ενθαρρύνεις τον εξτρεμισμό, σαν να ενθαρρύνεις τον διχασμό, σαν να ενθαρρύνεις την πόλωση ελληνικής κοινωνίας. Αυτό κάνεις με την πράξη σου αυτή, αγαπητέ Αλέξη, που είχες και τη γιορτή σου χτες. Χρόνια σου πολλά. Αλλά αυτό έκανες όμως χτες. Με το να βάζεις ανθρώπους σαν τη Μυρσίνη Λοΐζου. Μου λένε κάποιοι δεν είναι πολύ καλά στα μυαλά της. Δεν είμαι εγώ αυτός που θα το κρίνει. Δεν ξέρω αν είναι καλά ή κακά. Ξέρω ότι αυτά που γράφει είναι απαράδεκτα. Είναι αθλειότητες. Αυτό ξέρω. Και ενθαρρύνουν την κατάσταση του μίσους. Εγώ προσωπικά σας το λέω και όποιος θέλει ας το καταλάβει όπως το καταλάβει. Έχω δεν μισώ κανέναν. Είτε είναι Σιριζέος, είτε είναι Χρυσαυγίτης, είτε είναι Κομμουνιστής, είτε είναι Νεοδημοκράτης. Όλοι στην ίδια χώρα ζούμε. Και το μέλλον όλων μας είναι κοινό. Μπορεί να διαφωνώ με τους Σιριζέους, μπορεί να διαφωνώ με τους Κομμουνιστές, μπορεί να διαφωνώ με τους Χρυσαυγίτες, αλλά δεν τους μισώ. Έχουν διαφορετική αντίληψη για τα πράγματα. Ψηφίζουν ό,τι θέλουν. Εγώ κρίνω πολιτικές. Δεν κρίνω τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι, ανεξάρτητα από την πολιτική τους τοποθέτηση, άλλοι μου είναι συμπαθείς, άλλοι μου είναι αντιπαθείς. Δεν μισώ κανέναν. Μ' άλλους τους αποδέχομαι, μου είναι συμπαθείς, κάποιοι άλλοι μου είναι αντιπαθείς. Σε όλα τα κόμματα. Σε όλα τα κόμματα. Ακόμα και στη Νέα Δημοκρατία που ανήκω εγώ, υπάρχουν πάρα πολλοί που μου είναι αντιπαθείς. Όπως αντίθετα υπάρχουν ορισμένοι άνθρωποι που μπορεί να ανήκουν σε άλλα κόμματα, στο ΣΥΡΙΖΑ, στο ΚΚΕ, στη Χρυσή Αυγή ακόμα, που μου είναι συμπαθείς. Το είπα αυτό, το είχα πει παλιότερα αυτό και το βρήκαν κάποιοι ανόητοι και προσπάθησαν να το βγάλουν ότι εμένα προσωπικά ο Νίκος ο Μιχαλολιάκος, ο επικεφαλής της Χρυσής Αυγής, δεν μου είναι αντιπαθής ο άνθρωπος, ανθρώπινα. Μου είναι αντιπαθέστατες και από τις κρουσικές οι απόψεις του και οι αντιλήψεις του. Αυτές δεν δέχομαι σε καμία περίπτωση. Ανθρώπινο όμως δεν έχω πρόβλημα μαζί του. Όπως δεν έχω πρόβλημα με πάρα πολλούς Σιριζέους ή με πάρα πολλούς κομμουνιστές, σαν ανθρώπους. Με την πολιτική τους έχω πρόβλημα. Με τις ιδέες τους έχω πρόβλημα. Με τη στάση τους έναντι των πραγμάτων έχω πρόβλημα. Και αυτό σημαίνει πολιτική. Δεν θα μισήσουμε τον συνάνθρωπό μας. Όλοι μαζί πρέπει να φτιάξουμε την πατρίδα μας. Ο καθένας από το δικό του μετερίζει. Αλλά όταν βλέπω τέτοια πράγματα δεν μπορώ να σωπαίνω κιόλας. Και όταν βλέπω την προσπάθεια διχασμού και πόλωσης ελληνικής κοινωνίας δεν μπορώ να σωπαίνω. Και όταν βλέπω ότι η χώρα μου πηγαίνει κατά διαόλου, δεν μπορώ να σωπαίνω. Και θα αγωνιστώ για να φτιάξω αυτή τη χώρα. Αυτή είναι η υποχρέωσή μου. Ως οικογενειάρχη και ως πατριώτη. Γιατί όπως έχω πει κατ' επανάληψη, για μένα πάνω απ' όλα βάζω την πατρίδα μου και τα παιδιά μου. Πάνω απ' όλα. Και πάνω απ' όλους. Όπως και εσείς υποθέτω, αυτό πρέπει να κάνετε. Και όταν λέω την πατρίδα μου, εννοώ τις αξίες της πατρίδας μας. Εννοώ τις επόμενες γενιές, εννοώ τα παιδιά μας. Όλων μας τα παιδιά. Όλες τις επόμενες γενιές. Προχτές είχα μια πολύ ωραία κουβέντα, πολύ ωραία συζήτηση με τον γιο μου τον Πέτρο. Ο Πέτρος είναι 16 στα 17. Γεννήθηκε το 2002, τον Οκτώβριο του 2002. Είναι μαθητής της Δευτέρας Λυκείου. Κάναμε μια πολύ μεγάλη συζήτηση, συζητούσαμε για τον Πλάτωνα, επειδή τώρα διαβάζει, και μπράβο στο παιδί, την ιστορία της φιλοσοφίας του Ντυρά. Και μου έλεγε για την πλατωνική πολιτεία. Και συζητούσαμε πάνω σε αυτό στην πλατωνική πολιτεία. Πάνω στην κουβέντα λοιπόν, άρχισαμε να λέμε και για τα όνειρά του, για τις επιδιώξεις του, για τι θα ήθελε να κάνει. Και μου είπε κάτι που εμένα προσωπικά με συγκίνησε. Μου είπε ότι εγώ προσωπικά, γιατί του λέγαμε πώς θέλεις να πας να εργαστείς αλλού, να πας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να γίνεις διπλωμάτης. Και μου είπε, επειδή θα δώσεις την νομική, δεν θέλω να φύγω από την Ελλάδα. Θέλω να μείνω εδώ στην Ελλάδα. Το μέλλον μου το θέλω εδώ στην Ελλάδα. Δεν σας κρύβω ότι συγκινήθηκα. Ανόητος ενδεχομένως.
Επειδή αγαπάω όμως πολύ την Ελλάδα και η Ελλάδα δεν θέλω να φελληνιστεί, χάρηκα πάρα πολύ που τ' άκουσα. Πάρα πολύ χάρηκα που τ' άκουσα. Και τότε όμως ένιωσα ακόμα πιο έντονα το αίσθημα της ευθύνης που έχω απέναντι στον Πέτρο. Ο Πέτρος και όλα τα παιδιά στα 16 τους χρόνια, όλοι οι μαθητές στο Λύκειο ή στο Γυμνάσιο ή στο Δημοτικό, δεν φέρουν καμία απολύτως ευθύνη για την κατάντια της χώρας μας σήμερα. Απολύτως καμία. Έτσι δεν είναι. Εμείς φέρουμε την ευθύνη. Οι παλιότερες γενιές. Λοιπόν, και ένιωσα ακόμα μεγαλύτερο την ευθύνη απέναντι στο παιδί μου, στο γιο μου, τον Πέτρο, και στα παιδιά τα δικά σας και στα αγκόνια σας. Και επιβεβαίωσα την επιλογή μου να θέσω υποψηφιότητα στις επόμενες εκλογές με τη Νέα Δημοκρατία στο δυτικό τομέα της Β' Αθηνών. Δεν το έκανα. Θα μπορούσα, όπως σας έχω πει, να έχω πολιτευτεί παλιότερα. Παλιότερα ήταν πιο εύκολες οι εποχές. Δεν ένιωθα ότι χρειαζόμουν στην πολιτική. Τώρα είναι πολύ δύσκολες οι εποχές. Και επειδή βλέπω τα πράγματα πόσο δύσκολα είναι, ο μοναδικός λόγος που αποφάσισα να πολιτευθώ είναι γιατί ενδεχομένως η επόμενη κυβέρνηση που θα είναι κατά πάσα βεβαιότητα του Κυριάκου και της Νέας Δημοκρατίας ίσως είναι η τελευταία ευκαιρία να γίνει η Ελλάδα μια κανονική χώρα. Και γι' αυτό, όχι γιατί συμφωνώ με όλα όσα κάνει η Νέα Δημοκρατία ή γιατί συμφωνώ με όλους όσους είναι στη Νέα Δημοκρατία. Υπάρχουν και πολλοί οι οποίοι είναι και βαρύδια, οι οποίοι είναι και άθλοι, οι οποίοι παίζουν προσωπικά παιχνίδια. Σαφώς και υπάρχουν, όπως σε όλα τα κόμματα. Αλλά η κατεύθυνση του Κυριάκου και οι συνθήκες είναι τέτοιες που μόνο μια ισχυρή κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας εκτιμώ ότι μπορεί να δώσει μια τελευταία ευκαιρία στο να ξαναγίνει η Ελλάδα σύντομα ένα κανονικό κράτος. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρει, γιατί υπάρχουν και αντικειμενικοί παράγοντες. Αλλά έχω την αγωνία, τη διάθεση και την υποχρέωση και το καθήκον απέναντι στο παιδί μου και απέναντι στα παιδιά σας, απέναντι στον Πέτρο και στην Ελισάβετ, εφόσον επιστρέψει στην Ελλάδα, να φτιάξουμε μια κανονική χώρα. Μια χώρα ισχυρή, μια χώρα δυνατή, μια χώρα για την οποία θα είμαστε περήφανοι εμείς και κυρίως τα παιδιά μας. Αυτός είναι ο λόγος που δίνω αυτή τη μάχη τόσα χρόνια μέσα από την τηλεοπτική αυτή συχνότητα του Blue Sky. Είναι ο αγώνας που δίνω μέσα από τα social media, μέσα από τις όποιες τηλεοπτικές εμφανίσεις έχω καλεσμένο σε άλλες εκπομπές. Και αυτός είναι ο αγώνας που θα δώσω και αν με τιμήσετε με την ψήφο σας και με εκλέξετε βουλευτή. Ο αγώνας για την Ελλάδα, ο αγώνας για τον απλό άνθρωπο, τον κανονικό άνθρωπο, ο αγώνας για τα παιδιά μας και τις επόμενες γενιές. Για μια Ελλάδα που δεν θα νιώθουμε άσχημα να ζούμε. Που δεν θα χρειάζεται να διώχνει τα παιδιά της. Που αντίθετα θα τα γυρίσει πίσω όσα φύγανε. Που θα είμαστε περήφανοι να περπατάμε στους δρόμους της. Σήμερα το πρωί που βγήκα, σήμερα το μεσημέρι, υπέροχο καιρό, ανοιξιάτικο καιρό, αυτό το υπέροχο αττικό φως που σου ανοίγει την καρδιά και λες, μα είναι δυνατόν να καταλείψεις αυτή την πόλη για να πας στο μουντό Λονδίνο ή στο βροχερό Άμστερνταμ. Αν όμως δεν έχεις άλλη δουλειά, τι θα κάνεις? Για αυτήν την Ελλάδα, για αυτήν την υπέροχη Ελλάδα με το αττικό φως, για αυτήν την υπέροχη Αθήνα που τη λατρεύω γιατί είναι η πατρίδα μου, η Αττική και η Αθήνα. Εδώ γεννήθηκα, εδώ εισάλλουν τη ζωή. Αξίζει να πολεμήσεις. Αξίζει να πολεμήσεις. Και αυτό που χρειάζεται να αλλάξουμε δεν είναι τα οικονομικά μόνο. Χρειάζεται να αλλάξουμε την πορεία μας. Την ίδια μας την νοοτροπία. Να μάθουμε όλοι μας τι αξίζουμε σαν άνθρωποι. Να γίνουμε πιο περήφανοι για αυτό που είμαστε και για αυτό που μπορούμε να κάνουμε. Για τον εαυτό μας, για την οικογένειά μας, για τους συνανθρώπους μας, για τους συμπολίτες μας. Για όλα αυτά τα πράγματα που τα έχουμε εγκαταλείψει. Άκουσα προχτές μια πολύ ωραία φράση.
ξεχάσαμε τις αξίες μας. Ξεχάσαμε την παιδεία μας. Ξεχάσαμε τον πολιτισμό μας. Αν αυτά δεν επανέλθουν, αν αυτά δεν ξαναγίνουν, ό,τι οικονομικά κόλπα και αν βρούμε για να επιβιώσουμε οικονομικά, δεν λύνεται το πρόβλημα. Άκουσα μια ωραία φράση που την είπε, δεν θυμάμαι ποιος, ότι είχαμε φτάσει σε αυτό το σημείο της κατάντιας και της παρακμής, που να θεωρούμε πιο σημαντικό ποια είναι η αξία του κουστούμιου που φοράει ένας άντρας, παρά την αξία του ως άντρα και ως ανθρώπου. Φοβερή αυτή η φράση. Και είναι πράγματι αληθινή. Φτάσαμε στο σημείο να περιφρονούμε τις αξίες του ελληνισμού, του πολιτισμού, του δυτικού πολιτισμού από τον οποίο εφορούμαστε, της δημοκρατίας, της ελευθερίας, του κράτους δικαίου. Να χάσουμε τις αξίες της παιδείας, της εκπαίδευσής μας, του πολιτισμού μας και να γίνουμε απλώς καταναλωτές. Καταναλωτές και με εύκολο τρόπο. Γι' αυτό τιμωρούμαστε σήμερα. Γιατί αυτή η χώρα δανείστηκε για να πλουτίσει εύκολα και να καταναλώνει πολύ και ξεχάσαμε τις αξίες μας. Και τώρα τιμωρούμαστε, δυστυχώς, τιμωρούνται αυτοί που φταίνε λιγότερο. Οι πιο αδικημένοι είναι αυτοί που τιμωρούνται περισσότερο αυτοί που φταίνε λιγότερο. Αυτοί που φταίνε περισσότερο δεν τιμωρήθηκαν αρκετά. Και γι' αυτό υπάρχει αυτό το αίσθημα αδικίας που πνίγει τον Έλληνα σήμερα. Για να το αντιστρέψουμε αυτό όμως, πρέπει όλοι να αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Απέναντι στον εαυτό μας πρώτα απ' όλα και μετά στα παιδιά μας. Όταν κοιτάω εγώ τον Πέτρο και την Ελισάβετ, βλέπω την Ελλάδα που θέλω να υπάρξει τα επόμενα χρόνια. Αυτό θέλετε κι εσείς. Όταν βλέπετε τα πρόσωπα των παιδιών σας ή οι μεγαλύτεροι τα πρόσωπα των εγγονιών σας, αυτό δεν σκέπτεστε. Εμείς, άλλοι σε 10, άλλοι σε 20, άλλοι σε 30, άλλοι σε 40 χρόνια, δεν θα βρισκόμαστε στη ζωή. Αλλά θα βρίσκονται οι επόμενες γενιές. Θα βρίσκονται τα εγγόνια μας, τα δισέγγονά μας. Θα βρίσκεται η Ελλάδα μας. Η Ελλάδα μας ξεπερνάει το είναι μας. Είναι πάνω από το είναι μας. Έτσι δεν είναι. Είναι οι αξίες μας, είναι ο πολιτισμός μας, είναι η παιδεία μας, είναι η ιστορία μας. Και παρεπιπτόντως, επειδή τελειώνει η δική μου ώρα και θα έρθει η ώρα η δική σας των τηλεθεατών, δεν ξέρετε πόσο πολύ, δεν ξέρω πώς στενοχωρήθηκα, αλλά πόσο ένιωσα θλίψη για τον Ερντογάν, για αυτόν τον άθλιο δικτάτορα της Τουρκίας, που χτες καταφέρθηκε με αυτόν τον φρικτό τρόπο εναντίον των προγόνων μας, των μικρασιατών προσφύγων. Πήγε στη Σμύρνη και έδωσε συγχαρητήρια, λέει, στη Σμύρνη, στο Ισμύρ, όπως το λένε οι Τούρκοι, που πέταξε στη θάλασσα τους γιαούριδες το 22. Θλίψη, θλίψη. Ένας άνθρωπος που για να κρατάει την εξουσία, καταπιέζει και τον δικό του λαό και απειλεί και μας. Για μας δεν θα του περάσει. Και εμείς, αγαπητέ Σουλτάν Ερντογάν, δεν πτωούμεθα. Δεν πτωούμεθα. Για μένα, που είμαι απόγονος Μυρνιών προσφύγων, όσο και αν μας πετάξατε, όπως λες, κάποτε στη θάλασσα, εμείς σταθήκαμε στο ύψος μας. Οι παππούδες μου στάθηκαν στα πόδια τους και φτιάξανε την Ελλάδα. Χάρη σε αυτούς τους Μικρασιάτες και τους Πόντιους πρόσφυγες, η Ελλάδα έγινε μια ισχυρή χώρα. Σήμερα μπορεί να περνάει κρίση, αλλά θα επανέλθει. Χάρη στις δικές μας προσπάθειες. Να είστε βέβαιοι γι' αυτό, φίλες και φίλοι. Πάμε τώρα στο 211-1860-001, στο τηλέφωνο του σταθμού μας. Παίρνετε από τώρα τηλέφωνο για να βγείτε ζωντανά στον αέρα της εκπομπής. Αμέσως μετά τα πολύ σύντομα διαφημιστικά μηνύματα, δεν κρατούν ούτε 3 λεπτά. Παίρνετε τηλέφωνο από τώρα, βγαίνετε ζωντανά, λέτε ό,τι θέλετε, ελεύθερα. Όποια άποψη και αν έχετε, ελεύθερα παρουσιάζετε από αυτήν εδώ την εκπομπή. Να είστε καλά. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, επανήλθαμε.
Όπως βλέπετε, για μια ακόμη φορά, εδώ στο στούντιο του Blue Sky, τώρα ο λόγος ανήκει σε εσάς, όπως κάθε μέρα αυτήν την ώρα. Μιλάτε ελεύθερα, χωρίς κανένα ταμπού, παρά μόνο αυτά που μας επιβάλλουν τα ήθη και η αστική ευγένεια που δυστυχώς έχει λείψει από τον τόπο μας τα τελευταία χρόνια. Λέμε τα πάντα με επιχειρήματα σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Είτε συμφωνείτε είτε διαφωνείτε μαζί μου. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Δεν μπορούμε να συμφωνούμε όλοι. Έτσι. Θα υπάρχουν διαφωνίες. Θεμητό. Αυτά είναι, γίνονται καλοπροαίρετα και όχι κακοπροαίρετα. Κύριε Μιχάλη, καλησπέρα σας. Γεια και χαρά σας. Παρακολούθησα χθες μια εκπομπή όπου ένας στρατηγός ήταν στην εκπομπή και είπε ότι οι λαθρομετανάστες, εγώ τους λέω λαθρομετανάστες, δεν με διαφέρει πώς λένε οι άλλοι. Λαθρομετανάστες, να φέρχονται λαθρέα, λαθρομετανάστες. 400 το μήνα. Ποιο? Πληρώνονται από 4 πηγές. Μάλιστα. Δηλαδή όταν στην Ελλάδα ένα τεράστιο ποσοστό έχει 300 ευρώ το μήνα και λιγότερο ή καθόλου, οι λαθρομετανάστες παίρνουν 2.400. Και σας ρωτώ, είναι δυνατόν να υπάρξει χώρα, να υπάρξει κράτος, να υπάρξει Ελλάδα, όταν οι Έλληνες κουρελιάζονται με αυτόν τον τρόπο από τους ίδιους τους Έλληνες? Οι ίδιοι Έλληνες μας κουβάλλουν σαν τους λαθρομετανάστες. Διότι εάν η ευθύνη είναι στον Ερντογκάν ή στους Γερμανούς, χωρίς τη δικιά μας τη βοήθεια δεν θα μπορούσε να γίνει αυτό που γίνεται. Μες. Πρέπει λοιπόν αυτό το θέμα να λυθεί πολύ υπόψη τώρα που πάμε για εκλογές. Η αυτό που γίνεται και με την λαθρομετανάστευση δείχνει πόσο ορισμένοι Έλληνες αγαπάνε αυτόν τον τόπο ή είναι εχθροί του τόπου. Μες. Για να πω και κάτι άλλο. Επειδή και εσείς είπατε προηγουμένως για τη Μαλπή. Δεν μπορεί να πιάσουν τους ενόχους και βλέπω τόσα χρόνια δεν υπάρχει καμία απόφαση να καταδικάζει κανένα. Η αλήθεια είναι όμως ότι εδώ δεν υπάρχουν μόνο αυτοί που φαίνονται ότι είναι ένοχοι, διότι τότε ό,τι έγινε έγινε επειδή κάποιοι δουλεύανε και υπήρχε μια ομάδα ανθρώπων που υποστήριζε ότι πρέπει να υπάρχει περιφρούρηση απεργίας. Για να υπάρχει λοιπόν η περιφρούρηση απεργίας, έχουν σκοτωθήκαν αυτοί οι άνθρωποι. Υπάρχουν ηθικοί αυτούργοι. Γιατί αυτοί οι ηθικοί αυτούργοι δεν πάνε ποτέ κατηγορούμενοι? Πρέπει και αυτό το θέμα να τεθεί σοβαρά. Δεν είναι δυνατόν κάθε φορά που γίνεται κάτι σοβαρό, οι υπεύθυνοι, οι πραγματικοί υπεύθυνοι να μην παραπέμπονται. Ευχαριστώ πάρα και πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Σαφώς και πρέπει, δεν ανέφερα μόνο την περίπτωση του Μαρφίνα, ανέφερα και του Κάπα Μαρούση που την έχουμε ξεχάσει. Που είχαμε 4 νεκρούς του Κάπα Μαρούση το 1991. Εγώ θέλω επίσης να σας επισημάνω, επειδή αναφερθήκατε στη λαθρομετανάστευση. Εδώ θα μου επιτρέψετε μια μικρή διαφωνία, η οποία είναι επί των πραγματικών στοιχείων, γι' αυτό και μόνο παίρνω τον λόγο. Οι λαθρομετανάστες, αυτοί που έχουν έρθει δηλαδή λαθρέα στην Ελλάδα και που είναι παράνομοι στην Ελλάδα, δεν παίρνουν ούτε ένα ευρώ, για να είμαστε ρεαλιστές. Αυτοί στους οποίους αναφέρεται είναι αυτοί που είναι σε καθεστώς πρόσφυγα και που βρίσκονται νομίμως στην Ελλάδα και που πληρώνονται από κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό για να ξέρουμε τι λέμε, έτσι. Πάμε παρακάτω. Κυρία Σμαράγδα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Ρεβεδό και εύχομαι αυτό που πάτε να κάνετε με όλη μου την καρδιά να το πετύχετε. Θα ήθελα να πω για την κυρία εντός εισαγωγικών ροής μου, ξέρετε ποια λέω, της ανήκει ο ύμνος του αδελφού της. Πατέρα της, του πατέρα της. Του πατέρα της, δεν είναι ύμνος, είναι τραγούδι. Του πατέρα της, όχι του αδελφού της. Τέλος πάντων, αυτός που είχε το Πασόκ. αυτό όμως δεν είναι το φλέγον ζήτημα. Ίσως αυτή η γυναίκα να μην σκέφτεται και με τη λογική στο ότι θα πρέπει να σέβεται. Τι μνήμη είναι όποιο το έγραψε τέλος πάντων. Όσον αφορά τον κύριο Κυρίτση, θα πρέπει να πάει σπίτι του, αφού δεν θυμάται το έγκλημα της Μαρφίν. Όσοι παθαίνουν διαλύσεις στο μυαλό, κύριε Λοβέρδο, πρέπει να είναι στη Βουλή. Εσείς πώς το βλέπετε? Όπως και η κυρία Παπακώστα, η Κοντουρά και άρα όλα τα αραμολημέντα που είχε και το Πασόκ, που τους μάζεψε ο Τσίπρας για να κάθονται εκεί στα έδρανα της Βουλής, 80 τόσα χρόνια. Πείτε μου σας παρακαλώ,
σε όλα αυτά που σας είπα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Κοιτάξτε, το ποιος θα είναι στη Βουλή ή όχι δεν το κρίνω εγώ. Εγώ μπορώ να κρίνω τη θητεία του στη Βουλή και, και το τι κάνουν και λένε. Το ποιος θα είναι το κρίνει ο κυρίαρχος ελληνικός λαός. Με την ψήφο του. Και το σταυρό που βάζει δίπλα στο ονοματάκι αύριο του οποιοδήποτε είναι υποψήφιος. Γι' αυτό σας λέω και σας παρακαλώ από τα βάθη της καρδιάς μου να πηγαίνετε και να ψηφίζετε υπεύθυνα. Να πηγαίνετε καταρχάς να ψηφίζετε και μετά να ψηφίζετε υπεύθυνα και να προσέχετε δίπλα σε πιανού το όνομα βάζετε το σταυρό. Τι έχει κάνει αυτός. Ποια είναι η δουλειά του. Έχει δουλέψει. Ξέρετε τι δουλειά κάνει. Ξέρετε τι οικογένεια έχει. Ξέρετε με τι ασχολείται. Ξέρετε πώς πληρώνει τους λογαριασμούς. Αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό κριτήριο για να επιλέξεις κάποιον. Το δεύτερο είναι, πόσα χρόνια είναι βουλευτής. Τι έχει κάνει κατά τη θητεία της βουλευτικής του. Ξέρετε να έχει διακριθεί κάπου, εκτός από το να κάνει ρουσφέτια και να χτυπάει πλάτες ψηφοφόρων. Στην πολιτική πλέον πρέπει να μπαίνουν καλύτεροι. Οι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά είναι καλύτεροι από εμάς, από τους ψηφοφόρους. Διότι διαφορετικά, εάν μπαίνουν οι Παπακώστες, οι Μεγαλοκονόμου, οι Παπαχριστόπουλοι και οι Λοΐζου, ανάλογοι θα είναι και η διακυβέρνηση του τόπου. Κύριε Οικονομάκο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Ροβέρδο. Ομολογώ ότι επειδή είμαι πνεύμα αντιλογίας, προσπάθησα επί μισή ώρα που μιλούσατε να βρω κάτι στο οποίο να διαφωνώ. Δεν μπόρεσα. Κατέβαλα φιλότιμες προσπάθειες, αλλά δεν μπόρεσα να διαφωνήσω μαζί σας. Και δεν είναι η μόνη φορά που δεν μπορώ να διαφωνήσω μαζί σας. Κάθε φορά που μιλάτε, με πείθετε. Έχετε αυτή την ικανότητα. Δεν ξέρω, μαγική ικανότητα, είναι πάντως με πείθετε. Είμαι μαθηματικός και αρθρογράφος. Είμαι μελετημένος άνθρωπος. Δεν ξέρω τι ικανότητες έχετε, αλλά με πείθετε. Αυτό όμως το οποίο θέλω να πω είναι όχι σχετικά με αυτά τα οποία είπατε εσείς, γιατί αφού δεν μπόρεσα να βρω κάτι να διαφωνήσω, θα πω κάτι το οποίο διάβασα στον Ελεύθερο Τύπο σήμερα, πριν από μία ώρα. Διάβασα λοιπόν ότι ο κύριος Γιαννάκης, ο μπασκετμπολίστας, θα κατέβει με το ΣΥΡΙΖΑ. Το διέψευσε. Βουλευτής. Το διέψευσε. Α, βουλευτής. Σαν ευρωβουλευτής λέγανε, αλλά νομίζω ότι το διέψευσε ο ίδιος. Ναι, τον καλό να μην κατέβει με το ΣΥΡΙΖΑ ούτε με κανένα άλλο κόμμα, διότι είναι βασιλιάς. Και ένας βασιλιάς δεν επιτρέπεται να ανακατεύεται με κόμματα. Μάλιστα. Συμφωνώ μαζί σας, το έχω γράψει και στο Facebook αυτό που είπατε. Σας ευχαριστώ ούτε, πολύ, κύριε. Ούτε με τη Νέα Δημοκρατία. Με κανένα κόμμα. Με κανένα κόμμα. Οι μεγάλοι αυτοί αθλητές που έγιναν εθνικοί ήρωες στην Ελλάδα, γιατί ο Γκάλης και ο Γιαννάκης, ειδικά αυτοί οι δύο, έγιναν εθνικοί ήρωες. Δεν πρέπει να αναμειγνύονται στην πολιτική. Ανήκουν σε όλη την Ελλάδα, δεν ανήκουν σε ένα κόμμα. Το ίδιο ίσχυε, δυστυχώς δεν το έκανε, και για τον Πύρο Δήμα, ο οποίος κατέβηκε στην πολιτική. Με το Πασόκ, τώρα έφυγε ο άνθρωπος, αλλά δεν θα έπρεπε να είχε κατέβει κατά τη γνώμη μου και ο Πύρος Δήμας. Από εκεί και πέρα, τώρα μου λένε κάποιοι, μα καλά δεν είναι και ο Κικίλιας, ήταν και ο Παπα-Νικολάου που κατεβαίνει με τη Νέα Δημοκρατία. Ναι, δεν ήταν του ίδιου διαμετρήματος ο Κικίλιας και ο Παπα-Νικολάου. Ήταν δύο καλοί αθλητές, οι οποίοι όμως δεν έγιναν σύμβολα ή εθνικοί ήρωες όπως είχαν γίνει ο Γκάλης και ο Γιαννάκης. Αυτοί κατεβαίνουν στην πολιτική και κρίνονται από το αν έχουν ή δεν έχουν οι πολιτικές ικανότητες από τον ψηφοφόρο. Κύριε Αρτέμι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Λοβέρδο. Δύο απορίες έχω, ας το πούμε έτσι, και αν θέλει κάποιος από τους ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ να βγει να μου απαντήσει. Η πρώτη απορία είναι για ποιο λόγο, αν στους Αμερικανούς λένε ότι τους πιέζει η Αμερική για το θέμα της συμφωνίας της λίμνης, των Σκοπίων. Αν ξέρω εγώ, τους πιέζανε και λένε ότι τους πιέζανε τόσο πολύ, για ποιο λόγο δεν δεχτήκανε, ας μπουν στο ΝΑΤΟ, αλλά να μην δεχτούν το όνομα. Νομίζω ότι η Αμερική δεν θα είχε καμία απολύτως αντίρρηση. Αυτό που σε ενδιαφέρει είναι να μπει στο ΝΑΤΟ. Τώρα το όνομα ήταν δική τους επιλογή, αποκλειστικά και μόνο του ΣΥΡΙΖΑ, γι' αυτό το αλλάξανε. Όχι επειδή τους το επιβάλλανε οι άλλοι. Mm-hmm. Το πρώτο ερώτημα είναι αυτό. Και δεύτερον, γιατί στη συμφωνία αυτή, την όποια συμφωνία υπογράψανε, για ποιο λόγο δεν θέσανε κάποιον ρητό όρο, ξεκάθαρο, πεντακάθαρο, όπως είναι ο ουρανός της Ελλάδος, ψάστερος, όπως έλεγε και ο Τσίπρας, ότι βγαίναμε από τα μνημόνια και είναι ξεκάθαρο, όπως είναι ο ουρανός της Λευκάδος.
το ίδιο πράγμα να είναι ξεκάθαρα ότι δεν έχουν καμία βλέψη στη Μακεδονία που ανήκει σήμερα στην Ελλάδα. Γιατί δεν το αναφέρει τουλάχιστον αυτό η συμφωνία που υπογράψανε. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Νομίζω αυτό το τελευταίο το αναφέρει. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά νομίζω ότι το αναφέρει. Τώρα, όσον αφορά την επιλογή του ονόματος, η επιλογή του ονόματος ήταν απόφαση του Τσίπρα και του Κοτζιά. Δεν ήταν επιλογή. Και των Μακεδόνων, των Βορειομακεδόνων, των ψεύτων Βορειομακεδόνων, των Σκοπιανών. Δεν έχει να κάνει με τίποτα με τους Αμερικάνους. Οι Αμερικάνοι θέλουν να κλείσουν το θέμα. Το πώς θα έκλεινε αυτούς αφορούσε, δεν αφορούσε τους Αμερικάνους και οι Ευρωπαίοι θέλουν να κλείσει το θέμα. Ο Τσίπρας από παγίος, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι υπέρ της αναγνώρισης της ψευτοδημοκρατίας της Μακεδονίας. Κύριε Νικήτα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Ροβέρδο. Τι κάνετε? Εσείς. Με ακούτε? Πολύ καλά. Πολύ καλά. Λάβατε μια επιστολή που σας έστειλα? Δεν τις έχω δει ακόμα. Θα τη δω. Θα τη δω και θα σας πω. Να τη δείτε και να προσέξετε πάρα πολύ. Διότι η κυβέρνηση που μας κυβερνάει σκέφτεται πολλά κακά πράγματα. Λοιπόν, αν κάνουμε εκλογές και προλάβουμε, έχει καλό, θα πάρουμε πλειοψηφία και μπορούμε να μετατρέψουμε μετά και να κάνετε νέες γραμμές, νέες προγράμματα, νέα πράγματα, όχι όπως το παλιό το κατεστημένο. Θα πάτε καλά. Αν όμως πάμε με το παλιό σύστημα, θα καταβαγήσουμε αμέσως. Αυτοί είναι έτοιμοι για πολλά πράγματα. Ναι. Να τους προσέξετε πολύ. Τίποτα άλλο. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Νικήτα. Σαφώς, καταρχάς, εγώ θεωρώ ότι οι εκλογές θα γίνουν κανονικά. Δεν ξέρω πότε θα γίνουν. Έτσι κι αλλιώς έχουμε μπει το αργότερο σε 7 μήνες θα γίνουν εκλογές. Το αργότερο, το απότατο όριο. Εκλογές θα γίνουν σίγουρα, ευρωεκλογές 26 Μαΐου και περιφερειακές και δημοτικές εκλογές 26 Μαΐου και τις 2 Ιουνίου, οι δύο γύροι. Αυτό θα γίνει σίγουρα. Τώρα, θα γίνουν και βουλευτικές εκλογές το Μάιο, θα αναβληθούν μέχρι το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, δεν το γνωρίζω, αυτό είναι απόφαση του Τσίπρα. Αλλά οι εκλογές θα γίνουν και το αποτέλεσμα θα είναι αυτό που θα κρίνει ο κυρίαρχος ελληνικός λαός. Το επαναλαμβάνω για μια ακόμη φορά. Εκτιμώ ότι η επόμενη κυβέρνηση θα είναι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Η επόμενη κυβέρνηση πραγματικά δεν μπορεί και δεν πρέπει να κυβερνήσει με τον τρόπο που το έκανε στο παρελθόν. Πρέπει να κάνει καινοτόμες, ρηξικέλευθες πολιτικές που να οδηγήσουν στην ανάπτυξη της οικονομίας, αλλά όχι μόνο της οικονομίας, και στη διαμόρφωση ενός κανονικού κράτους εποφελία των πολιτών του και των επόμενων γενεών. Κύριε Σταύρο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Λεβέρδο. Θα ήθελα να στείλω και τα χαιρετίσματά μου στον κύριο Σπύρο. Μην με κατατάξετε, σας παρακαλώ, στα τρόλ, δεν ξέρω και τι είναι αυτό του ΣΥΡΙΖΑ. Θα ήθελα να πω κάτι για τον αξιότιμο τηλεθεατή σας που παίρνει τηλέφωνο και λέει αυτά τα οποία λέει. Όπως που είπε προχθές, ότι επειδή αυτός είναι μορφωμένος, διαβασμένος και έχει διαβάσει βιβλία πολλά, όσοι δεν έχουμε διαβάσει, δεν θα πρέπει να πάμε να ψηφίσουμε. Θα ήθελα, κύριε Λεβέρδο, να τον παρακαλέσω τον κύριο να μας δώσει μια διεύθυνση, να πηγαίνουμε να μας περνάει από κάστιν, να μας δώνει ένα χαρτί, αν θα επιτρέπεται να πάμε να ψηφίσουμε, αν μας δίνει το δικαίωμα να πάμε να ψηφίσουμε ή όχι. Ο κύριος είναι δημοκράτης, έτσι δεν είναι? Υποθέτω, δεν ξέρω. Δεν είναι φασίστα. Να σας πω κάτι, κύριε Λεβέρδο. Πριν πολλά χρόνια, στο κανάλι σας, όταν την εκπομπή την είχε ο αείμνηστος κύριε Ζερβός, του είχα πει το εξής. Μίλαγα για ένα συγκεκριμένο δεξιό, δεν θα πω όνομα κλπ. Και του είχα πει εγώ δηλαδή, ότι πολλοί από τους ανθρώπους που βγήκανε στο βουνό με τον εμφύλιο και γίνανε κλιματίες και σφάζανε τον κόσμο με τα σερβοκούτια, όχι με τα όπλα, σε μάχη, με τα κοσερβοκούτια, η αιτία ήταν δεξιή. Αιτία, εγώ είμαι 70 χρονών. Εγώ βγαίνω στο βουνό τώρα και θα κάνω ό,τι κάνουμε κοσορευοκούτια και η αιτία θα είναι οι δημοκράτες σαν τον κύριο Σπύρο που τον υποστηρίζετε. Γιατί αν αυτός είναι δημοκράτης και έχετε τις ίδιες απόψεις, δεν είσαστε δημοκράτες, κύριε Λεβέρδο. Συγγνώμη. Έπρεπε, θα μου πεις τώρα, ρε μεγάλε, γιατί εσύ δεν λες, ας πούμε, οτιδήποτε, σε έχω σταματήσει. Ναι, αλλά εδώ κατεβαίνετε για βουλευτής. Και όταν ασπάζεστε την άποψή του. Την ασπάσκα, με ακούσατε να ασπάζω με τέτοια άποψη? Αντιθέτως, έχω πει από την αρχή ότι όλοι πρέπει να ψηφίζουν. Όλοι.
Όλοι. Δεν είπατε όμως ότι αυτό, κύριε, δεν είναι σωστό. Τι θα πει πρέπει όσοι δεν έχουν διαβάσει τη Βιβλία. Αυτό αν το είπε είναι η προσωπική του άποψη. Όπως εσάς σας επιτρέπω να λέτε την προσωπική σας άποψη, έτσι λέει και εκείνος την προσωπική του άποψη. Αυτό του λέω και εγώ, να παγαίνουμε να μας δώνει, ωραία, να μας δώνει χαρτί και να παγαίνουμε να ψηφίσουμε. Ο κύριος Σπύρος. Okay. Εγώ επαναλαμβάνω για μια ακόμη φορά, είναι ξεκάθαρα σαφές. Όλοι οι άνθρωποι πρέπει να ψηφίζουν. Το σύστημά μας είναι ατελές. Η δημοκρατία είναι ατελής. Αλλά είναι πολύ καλύτερη από όλα τα πολιτεύματα. Δεν υπάρχει κάποιος τρόπος για να κρίνουμε ποιος μπορεί να ψηφίζει ή να μην ψηφίζει. Παρά μόνο η ηλικία του. Να είναι δηλαδή πάνω από μια ηλικία που να μπορεί να σκέπτεται. Από εκεί και πέρα είναι μορφωμένος αμόρφωτος. Αν είναι καθηγητής πανεπιστημίου ή εργάτης, δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η ψήφος είναι για όλους η ίδια και πρέπει να είναι για όλους η ίδια. Γιατί ποιος θα επιλέξει ποιοι θα ψηφίζουν και ποιοι όχι. Ποιος έχει αυτές τις ικανότητες για να το κάνει. Δεν υπάρχει. Συνεπώς, δημοκρατία, την οποία εγώ την υπερασπίζω με νύχια και με δόντια, σημαίνει να μπορούν να ψηφίζουν όλοι. Και πρέπει να ψηφίζουν όλοι. Και πρέπει όλοι έχουν και δικαίωμα αλλά και υποχρέωση να πηγαίνουν και να ψηφίζουν. Κάτω το δυνατόν όμως, όπως λέω, με νου και με γνώση. Κύριε Νικόλα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Γιάννη. Σ' ακούω. Καλησπέρα, Γιάννη. Και έρχομαι να πω εγώ για αυτό, για τη Μακεδονία. Είμαι 74 ετών. Έχω ανδρωθεί, έχω μεγαλώσει με το Μακεδονία Ξακουστή του Αλεξάνδρου η χώρα. Mm-hmm. Πώς σήμερα μπορώ να πω ή στα εγγόνια μου και που με ρωτάνε ότι δεν υπήρξε ποτέ αυτό το πράγμα, ότι οι Σλάβοι αυτοί, γιατί είναι Σλάβοι, μπορούσαν λοιπόν να πούνε ότι είμαστε Σκόπια. Γιατί λοιπόν, άρα πρέπει να αλλάξουμε εμείς χώρα κατά τον Τσίπρα, όχι οι Σλάβοι αυτοί να ονομάζονται Μακεδόνες. Άρα λοιπόν σήμερα μπορώ εγώ να αρνηθώ ότι λέγομαι Μακεδόνας. Για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Έλεος, λίγο, ξέρω εγώ, λίγο δεν μας καίει και η Παναγία να ο Θεός να μας κάψει. Για όνομα του Θεού, ρε Γιάννη. Να είστε καλά, να είστε καλά και δυνατός, και φυσικά είσαστε Μακεδόνας. Εσείς είσαστε οι Μακεδόνες, όσοι κατάγεστε από τη Μακεδονία είσαστε οι Μακεδόνες. Και υπό μια ευρύτερη έννοια, ακόμα και εγώ που δεν είμαι κατάγομαι από τη Μακεδονία, παρόλα αυτά νιώθω στο πετσί μου σήμερα Μακεδόνας, εξαιτίας της αδικίας που γίνεται εις βάρος του ελληνισμού της Μακεδονίας. Κύριε Νικόλα, καλησπέρα σας. Γεια σας, κύριε Λοβέρδο. Εγώ, κύριε Λοβέρδο, είμαι από ένα χωριό του Αγρινίου. Είμαι αγροκρινοτρόφος και έχω τρία κορίτσια τα οποία τα σπούδασα στην Αθήνα και περιμένουν ακόμα διορισμό. Συνεχόταν κάποια στιγμή πριν μερικά χρόνια ο κύριος βαρεμένος και μας έλεγε ότι μην ανησυχείτε, τα παιδιά σας θα αυτοποιηθούν με εξετάσεις. Τα παιδιά μου είναι αριστούχα και τα τρία. Τρία κορίτσια έχω. Περιμένω ακόμη. Δεν νομίζω ότι θα γίνει τίποτα. Έχω απογοητευτεί. Είναι αριστούχα δυστυχώς. Πείτε, ο κύριος Μητσοτάκης θα κάνει τίποτα για τα παιδιά μας που είναι άνεργα και περνάνε τα χρόνια και δεν μπορούν να παιδευτούν? Γιατί καταλαβαίνετε, τα κορίτσια ειδικά είναι δύσκολο να παιδευτούν. Θα ήθελα να μου πείτε τη γνώμη σας γι' αυτό, γιατί περιμένουμε και έχουμε αγωνία. Είναι και ίσως είναι και η μόνη, ας πούμε, ελπίδα που έχουμε και εγώ και τα παιδιά μου, αν μπορέσει, χωρίς να θέλουμε ρουσφέτια. Δεν θέλουμε ρουσφέτια. Θέλουμε εξετάσεις να δώσουν κανονικά όπως πρέπει. Γιατί είναι άξια τα παιδιά μου και θέλουμε με την αξία τους να κάνουν θέσεις. Ναι. Απλώς ήθελα να πω τη γνώμη σας εκεί στην Ευρωπαϊκή. Τι συζητάτε? Θα βρεθούν θέσεις για τα παιδιά, τα άξια παιδιά που εμείς οι φτωχικοί άνθρωποι, οι αγράμματοι, τα σχολάσαμε? Έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι το μεγαλύτερο ζήτημα και η μεγαλύτερη αγωνία του κάθε γονιού και του δική μου. Το ίδιο ακριβώς είναι. Πώς θα βρουν τα παιδιά μου μια δουλειά καλή. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Νικόλα. Μια δουλειά καλή, καλοπληρωμένη, που να μπορεί να συντηρεί και το ελληνικό κράτος. Διότι οι εργαζόμενοι συντηρούν το ελληνικό κράτος και τις συντάξεις. Αυτή είναι η μεγάλη αγωνία και της Νέας Δημοκρατίας και του Κυριάκου προσωπικά. Δεν ξέρω για τη Νέα Δημοκρατία σύνολό της. Για τον Κυριάκο μιλάω τώρα. Και αυτό είναι και το βασικό του πρόγραμμα. Το πώς θα δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας με πολύ μεγάλες επενδύσεις που πρέπει να γίνουν για να αναπτυχθεί και πάλι η οικονομία μας. Και τελευταία τηλεφωνική επικοινωνία με τον κύριο Κώστα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Λοβέρδο. Κύριε Λοβέρδο, θέλω να πω το εξής. Το 22
το 1922 κυβερνούσαν οι κομματάρχες, οι οποίοι κατέστρεψαν τον ελληνισμό της Μικράς Ασίας. Λουφάξανε μετά, μεταλλάχθηκαν σε συνδικαλιστές. Εκπαιδεύτηκαν στην ΚΝΕ, ήρθαν στην κυβέρνηση και είναι έτοιμοι, αφού χάσαν τον εμφύλιο, να καταστρέψουν και την Ελλάδα. Τότε κατέστρεψαν τον ελληνισμό της Μικράς Ασίας. Σήμερα καταστρέφουν την Ελλάδα. Εκδικούνται ότι χάσανε τον εμφύλιο πόλεμο και επικράτησαν μόνο στην προπαγάνδα. Σπουδάσανε βέβαια στο Πανεπιστήμιο της ΚΝΕ. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Έχουμε άλλο χρόνο? Πρέπει να κλείσουμε? Λοιπόν, δεν προλαβαίνουμε να βγάλουμε άλλον τηλεθεατή στον αέρα. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για μια ακόμη φορά που συμμετέχετε σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Να σας εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για τον διάλογο που κάνουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό σε μια δημοκρατία ο διάλογος. Πολλές φορές μπορεί να γίνονται παρεξηγήσεις και παρανοήσεις, όπως έγινε προηγουμένως με τον κύριο που είπε ότι ποιοι θα μπορούν να ψηφίζουν στις εκλογές. Όλοι θα ψηφίζουν στις εκλογές. Και εγώ αντιθέτως λέω, όχι μόνο όλοι θα πρέπει να ψηφίζουν στις εκλογές. Όλοι δικαιούνται να ψηφίζουν στις εκλογές. Όλοι θα πρέπει να ψηφίζουν στις εκλογές. Το 2015 είχαμε μια πολύ μεγάλη αποχή από την κάλπη. Απογοητευμένοι άνθρωποι δεν πήγαν να ψηφίσουν. Αυτό δεν πρέπει να επαναληφθεί τώρα. Διότι αν δεν ψηφίζουμε, τότε κάποιοι άλλοι αποφασίζουν εις βάρος μας. Γι' αυτό όλοι, ακόμα και οι ηλικιωμένοι που δεν μπορούν να πάρουν τα πόδια τους καλά-καλά, πρέπει να βρουν έναν τρόπο να πάνε να ψηφίσουν. Όλοι πρέπει να πάνε να ψηφίσουν. Για το καλό της πατρίδας μας και κυρίως για το καλό των επόμενων γενεών. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε πάλι αύριο. Καλό σας βράδυ.